λέξη ξυπνάει το περήφανο εκείνο πάθος που θα προσδώσει στη λογοτεχνία μας καινούργιο τόνο. Θα δημιουργήσει την απαραίτητη σε εμάς καινούργια τάση, το σοσιαλιστικό ρεαλισμό. Τέτοιο έργο είναι και ο Φράχτης, ένα αντιστασιακό μυθιστόρημα, όπως το ονομάζει ο συγγραφέας, που αφιερώνεται στην εθνική αντίσταση. Ο Τσικόπουλος αναζητούσε την ικανότητα να ξορκίζει ένα αποκρουστικό παρελθόν, όπως λέει και ο Γκόρκι, που φαρμάκωσε τον ίδιο και τους συγχωριανούς του, σκοπεύοντας σε ένα μέλλον χωρίς φράκτες. Ουσιαστικά χωρίς εξορίες, φυλακισμένους, δοσύλλογους και εμφύλιες συγκρούσεις. Τελικά στοχεύοντας σε ένα μέλλον χωρίς αδικία. Πιστεύω είναι έργο αλληγορικό, λυρικό, συναισθηματικό και αποκαλυπτικό για όσους έζησαν τα γεγονότα του χωριού που έδωσαν έμπνευση στον συγγραφέα. Τελικά ο Φράκτης είναι ένα λογοτεχνικό έργο με σφιχτή πλοκή και καλοδουλεμένους χαρακτήρες, έργο που είναι πολιτικά στρατευμένο, χωρίς να είναι όμως πολιτικά χυδαίο. Ο Τσικόπουλος, συνεχίζοντα το κείμενο που μου έδωσε ο Νίκος, εξέδωσε συνολικά 11 λογοτεχνικά βιβλία. Μια σατυρική νουβέλα, το Μίστερ Αμερικάνο το 1972, 4 διηγήματα που αποτελούν το βιβλίο του Στην αρένα της ζωής το 1974, ένα μυθιστόρημα, το κύριο και χαρακτηριστικό λογοτεχνικό του έργο το Φράχτη το 1985 και 8 παιδικά θεατρικά σε εισάριθμα βιβλιαράκια του 1992, τα οποία είχε γράψει και ανέβασε σε θεάσους σχολικούς ή ερασιτεχνικούς κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας του ως δάσκαλος. Για αυτά τα τελευταία έργα εντυπωσιάζει η ποιότητά τους ως θεατρικά έργα όχι μόνο προς την απλότητα του λόγου, την ανάπτυξη χαρακτήρων, το ευφίβολο των διδαγμάτων και τις σκηνοθετικές οδηγίες. Ο συγγραφέας έχει γράψει επίσης και μας δίνει σε πεντάγραμμα ακόμα και τη μουσική των τραγουδιών που περιέχονται στα θεατρικά. Και αυτά τα βιβλιαράκια επανεκδόθηκαν πολλές φορές. Η πολιτεία, αναγνωρίζοντας την προσφορά του στη λογοτεχνία, του χορήγησε το 1982 ισόβια σύνταξη λογοτέχνη. Ο Κώστας Τσικόπουλος είχε και ιστορικό έργο, η ελληνική μεταλλεία από τα προϊστορικά ως τα βυζαντινά χρόνια, και ένα από τα δύο σημαντικά έργα που επιμελήθηκε ή και συνέγραψε. Το ένα είναι το δίτομο «Το ναυτικό του γένους των Ελλήνων», που τιμήθηκε με το πρώτο βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών. Και το άλλο είναι ένα έργο που περισσότερο από εμάς, γράφει ο Νίκος, έχουμε ανατρέξει, ψάξει, συμβουλευτεί, διαβάσει στα μαθητικά μας χρόνια, χωρίς να ξέρουμε ότι πολλά από αυτά που διαβάζαμε τα έγραψε ένας συγχωριανός μας. Πρόκειται για τη γνωστή πεντάτομη εγκυκλοπαίδεια «Ο Σύμβουλος των Νέων», τους 2 τόμους της οποίας επιμελήθηκε και κατά κύριο λόγο συνέγραψε ο Κώστας Τσικόπουλος. Τέλος, παρότι παραμένει ανέκδοτο, αξίζει να αναφερθεί το μουσικό έργο του συγγραφέα. Η αφετηρία του είναι στην εποχή του διδασκαλίου, τότε που για να γίνεις δάσκαλος έπρεπε να μάθεις μουσική και μάλιστα να μάθεις να παίζεις ικανοποιητικά και ένα τουλάχιστον μουσικό όργανο. Το λοιπόν ο χωριανός μας υποψήφιος δάσκαλος τότε δεν σταμάτησε στη συγκεκριμένη υποχρέωση του διδασκαλίου, αλλά συνέχισε να ασχολείται με τη μουσική για όλη τη ζωή. Ο τρίτος συγγραφέας που θα παρουσιάσω είναι ο Κωνσταντίνος Παπαγεωργίου. Γεννήθηκε στο χωριό μας το 1921. Ο πατέρας του ιερέας και δάσκαλος Γεώργιος σίγουρα έπαιξε ρόλο στα πρώτα γράμματα που μπόλιασαν τη σκέψη του. Ο Παπαγεωργίου σπούδασε τα πρώτα 3 χρόνια στο γυμνάσιο Τσοτηλίου και τελείωσε το γυμνάσιο Καστοριάς το 1938. Σπούδασε στην Παιδαγωγική Ακαδημία της Θεσσαλονίκης το 1940 και στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, από όπου αποφύτησε τελικά το 1947. Εντάχθηκε στο ΕΑΜ και διορίστηκε από την Πολιτική Επιτροπή Εθνικής Απελευθέρωσης, γραμματέας λαϊκής παιδείας στην ελεύθερη λεγόμενη Ελλάδα, την περίοδο της Εθνικής Αντίστασης. Για την αντιστασιακή του δράση συνελήφθη τη δεκαετία του 1940, εξορίστηκε και φυλακίστηκε. Αρχικά εργάστηκε ως δάσκαλος και ως καθηγητής στη δημόσια εκπαίδευση και στη συνέχεια ίδρυσε δικά του ιδιωτικά εκπαιδευτήρια, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και τεχνικές σχολές. Συμμετείχε στην Επιτροπή για τη Μελέτη των Προβλημάτων της Ιδιωτικής Εκπαίδευσης, που συνέστησε το Υπουργείο Παιδείας το 1965 στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης της κυβέρνησης Γεωργίου Παπανδρέου, κάτι που δηλώνει την πολιτική του στροφή από τον χώρο της αριστεράς στον χώρο της Ένωσης Κέντρου. Μετά τη δικτατορία αναγνωρίστηκε η πολύπλευρη προσφορά του στην εκπαίδευση με την απονομή του τίτλου του επίτιμου Λυκειάρχη. Το 1981 μάλιστα εκλέχθηκε βουλευτής Κοζάνης με το ψηφοδέλτιο του Πασόκ. Το έργο του είναι το εξής: Όμηρος, πρόσωπα, πράγματα και ιδέες στην Ιλιάδα και στην Οδύσσεια. Είναι ένας χωριανός που ασχολήθηκε κυρίως με τον Όμηρο. Άλλο έργο, η αναγνώριση της Εθνικής Αντίστασης 1941-1944, η ξενιτιά στη ζωή του λαού μας, έκθεση για τα προβλήματα των εργατών της Δυτικής Γερμανίας, ερμηνεία και ανάλυση λογοτεχνικών κειμένων του Ακαδημαϊκού Απολυτηρίου και πολλές αναλύσεις λογοτεχνικών κειμένων για διάφορες τάξεις του Δημοτικού, του Γυμνασίου και του Λυκείου. Το πρώτο βιβλίο που μου έκανε εντύπωση από το έργο του Παπαγεωργίου είναι η ξενιτιά στη ζωή του λαού μας, που δημοσιεύτηκε το 1966. Το βιβλίο είναι ουσιαστικά μια μελέτη πάνω στην ιστορία της μετανάστευσης, από την αρχαιότητα μέχρι και τη δεκαετία του 60.
όταν η μετανάστευση από την Ελλάδα στο εξωτερικό κορυφώθηκε, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε και εδώ στο χωριό μας. Ο Παπαγεωργίου από τον πρόλογο αποδίδει τη μετανάστευση στην έλλειψη των παραγωγικών πόρων της χώρας, αλλά και γενικότερα στην οικονομική δυσπραγία και φτώχεια πολλών περιοχών της Ελλάδας, που έκανε την ξενιτιά την καλύτερη επιλογή για εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες. Η μελέτη του Παπαγεωργίου αναφέρεται στις παροικίες του ελληνισμού, προλαμβάνοντας με αυτόν τον τρόπο, ήδη από το 1966, ένα από τα πιο δημοφιλή πεδία ιστορικής έρευνας σήμερα στην Ελλάδα, δηλαδή την ιστορία της νεοελληνικής διασποράς, στα λιμάνια της Μεσογείου, σε εμπορικά κέντρα των Βαλκανίων, της Κεντρικής και της Ανατολικής Ευρώπης. Πρόκειται για ένα σημαντικό έργο για τον ελληνισμό σε όλες τις υπήρους, για όποιο μέρος μπορούσε ο Παπαγεωργίου να συγκεντρώσει πληροφορίες, στατιστικά στοιχεία κλπ. Η γεωγραφική ταξινόμηση της ιστορίας της ξενιτιάς επιστρέπει στον Παπαγεωργίου να συνδέσει ιστορικά την ιστορία περιοχών του κόσμου, όπως αυτή της Γερμανίας, από τις πρώτες μεταναστεύσεις Ελλήνων στη Γερμανία μέχρι και το 1960, στη δεκαετία όταν ο πληθυσμός των Ελλήνων ξεπερνούσε τις 250.000. Δεν θα παραλείψει ο Παπαγεωργίου να σημειώσει και τις συνήθειες των Ελλήνων στη Γερμανία. Έτσι, αν για το 90% όπως λέει η συνήθεια είναι σκληρή δουλειά, η αποταμίευση και η περιορισμένη ζωή, για το υπόλοιπο, τις εξαιρέσεις όπως συναμάζει, συνήθεια είναι και η χαρτοπεξία, όπου σε 2 ώρες, όπως λέει, χάνονται ποσά που αντιπροσωπεύουν ολόκληρο βδομαδιάτικο ή και μηνιάτικο. Οι οικογένειές τους υποφέρουν και δυστυχούν. Τι άλλους κινδύνους περιλαμβάνει ο ηθικός κόσμος του Παπαγεωργίου? Γράφει: εκτός από τη χαρτοπεξία, άλλοι κίνδυνοι που μπορούν να παρασύρουν τους Έλληνες εργάτες είναι η εγκατάλειψη των οικογενειών τους, η πολιτική γάμη και η έκλειτη ζωή. Στις πληροφορίες του Παπαγεωργίου που μας δίνει στο βιβλίο, ξεχωρίζουν και κάποια στοιχεία για το εισόδημα των Ελλήνων στη Γερμανία. 1 δις μάρκα ετησίως ή 7,5 δις δραχμές της εποχής. Οι συνθήκες διαβίωσης περιγράφονται από καλές σε κάποιες κατοικίες εργοστασίων και επιχειρήσεων έως και άθλιες, όπου 2 και 3 οικογένειες ζουν στο ίδιο δωμάτιο. Ενώ, σε εισαγωγικά, οι οικοδόμοι συνήθως διαμένουν σε βαγόνια και παράγκες και πληρώνουν 15 μάρκα το μήνα. Ο Παπαγεωργίου δεν παραβλέπει να καταθέσει και τις απόψεις, προτάσεις του για τη βελτίωση της ζωής των Ελλήνων εργατών στη Γερμανία. Η συμβίωση των συζύγων και της οικογένειας, η δημιουργία κοινοτήτων, η ενίσχυση της Εκκλησίας, η οργάνωση και ενίσχυση του ελληνικού σχολείου, η εκμάθηση της γερμανικής γλώσσας, ακόμα και αν οι Έλληνες, όπως λέει, δεν σκέφτονται να μείνουν μόνιμα στη Γερμανία. Οι φιλοξενούμενοι εργάτες εξάλλου χαρακτηρίζονταν από το γερμανικό κράτος. Προτείνει δηλαδή θεσμούς που θα επιτρέψουν στους Έλληνες να αξιοποιούν και τον ελεύθερο χρόνο τους, αλλά και χώρους αλληλοβοήθειας σε δύσκολες στιγμές. Η συνεισφορά και η πρωτοτυπία του έργου του Παπαγεωργίου βρίσκεται επίσης στη σύνδεση της ιστορίας της ξενιτιάς με το δημοτικό τραγούδι, τη λυρική δηλαδή αποτύπωση της εμπειρίας της μετανάστευσης. Το άλλο σημαντικό βιβλίο του Παπαγεωργίου είναι για τον Όμηρο, πρόσωπα, πράγματα και ιδέες στην Ιλιάδα και την Οδύσσεια, όπως και το ομηρικό λεξικό που έγραψε. Στο πρώτο μέρος του βιβλίου αναφέρεται τη ζωή και το έργο του ποιητή, του Ομήρου, και ο Παπαγεωργίου ερευνά τις πηγές της ομηρικής αττικής ποίησης, τις απαρχές δηλαδή του έπους. Στο τέλος του πρώτου μέρους γίνεται και μια θεώρηση για το περίφημο ομηρικό ζήτημα, αν δηλαδή ο Όμηρος ήταν ο ραψοδός που έγραψε τα έπι ή ήταν ο ραψοδός που τα έκανε διάσημα, αφού στην εποχή του, περίπου το 800 π.Χ., δεν ήταν ιδιαίτερα διαδεδομένη η γραφή. Το ομηρικό λεξικό δημοσιεύθηκε και ως αυτοτελές έργο, όπου καταχωρίζονται με απόλυτη λεξιλογική σειρά ό,τι σχετίζεται με πρόσωπα, πράγματα και ιδέες στον κόσμο του Ομήρου και στον αντίστοιχο στίχο της Ιλιάδας ή της Οδύσσειας. Στην αρχή του β' μέρους, ο Παπαγεωργίου μας αποκαλύπτει την ιδεολογική αφετηρία του έργου του, τόσο του φιλολογικού όσο και βέβαια και του εκπαιδευτικού. Γράφει: το β' μέρος, προλογίζοντάς το, συνδέει σφιχτά το μακρινό παρελθόν με το σημερινό παρόν της φυλής μας. Με την αλφαβητική παράθεση των ομηρικών λιμάτων και με τον πίνακα των λέξεων της νεοελληνικής μας γλώσσας, στο τέλος του βιβλίου, που ταυτίζονται με ομηρικές ή συγγενεύουν με αυτές, πιστοποιείται η εθνική μας ταυτότητα και η αδιάσπαστη γλωσσική μας παράδοση, που συνεχίζεται και παραμένει αδιάβλωτη από τους πανάρχιους εκείνους καιρούς μέχρι σήμερα, όπως έγραφε. Το άλλο σημαντικό τέλος έργο του Παπαγεωργίου είναι η αναγνώριση της εθνικής αντίστασης το 1941 με 1944. Είναι αναχρονικό μέσα από τα πρακτικά της Βουλής των συνεδριάσεων που το 1982 οδήγησαν στην αναγνώριση της εθνικής αντίστασης. Είναι ίσως η πιο ιστορική σε εισαγωγικά συνεδρίαση της Βουλής, με την έννοια ότι τόσοι πολλοί βουλευτές που πήραν το λόγο εκείνες τις μέρες είχαν πάρει μέρος στην αντίσταση. Και τα επιχειρήματά τους ήταν τόσο πολιτικά, όσο και μερικές φορές προσωπικά. Είναι περίφημες οι διαμάχες μεταξύ Αβέροφ και Χαρίλαου Φλωράκη. Ο Παπαγεωργίου πέθανε μόλις πέρυσι το 2009. Αλέξανδρος Αδαμίδης γεννήθηκε στη Δαμασκηνιά το 1925. Ακολουθώντας τα βήματα του αδερφού του Θωμά,
φοιτησε στο Γυμνάσιο Τσοτηλείου και στη συνέχεια στην Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης. Υπηρέτησε ως δάσκαλος σε πολλά σχολεία του Βοήου αλλά και της Θεσσαλονίκης. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι είναι ο ιστορικός αλλά και ο λαογράφος της περιοχής του Βοήου, καθώς έγραψε μικρές, σύντομες, αλλά γλαφυρές και ευανάγνωστες ιστορίες 17 χωριών του Βοήου, 2 των Γρεβενών και σύντομα ιστορικά πορτρέτα άλλων 26 χωριών, μεταξύ αυτών 2 και της Καστοριάς. Είναι έργο πραγματικά εντυπωσιακό, μπορείτε να το δείτε εξάλλου, που το χαρακτηρίζει μια κοινή μέθοδος, την οποία ο Αδαμίδης ακολούθησε σε όλα τα βιβλία. Στην αρχή των βιβλίων καταγράφονται κάποια αρχαιολογικά στοιχεία, όπου υπάρχουν, πολλά βέβαια στην περίπτωση των Λυκνάδων, όπου ο Αδαμίδης έστησε και το αρχαιολογικό μουσείο στο σχολείο του χωριού. Αυτά τα στοιχεία ακολουθούν συνήθως πληροφορίες για τη δημιουργία των χωριών, όπως γνωρίζουμε συνήθως στο 18ο αιώνα. Η εκκλησία, τα μοναστήρια, τα ξοκλήσια είναι τα κτίρια που λόγω του θρησκευτικού χαρακτήρα τους άντεξαν περισσότερο στον χρόνο και αποτελούν το σημείο αναφοράς του Αδαμίδη για την ιστορία του κάθε χωριού. Συχνά η έλλειψη πηγών καλύπτεται από την αναφορά θρύλων για τις πρώτες ενώσεις συνοικισμών που έγιναν χωριά από τις μεγάλες φαμίλιες για λόγους ασφάλειας και οικονομίας. Θρησκευτική ζωή, εμπορική κίνηση, αγροτικές δραστηριότητες, η εποχιακή ή πολύχρονη μετανάστευση των χωριανών στα αστικά κέντρα της περιοχής αλλά και αλλού, όπως στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, Κωνσταντινούπολη, Αδριανούπολη, Θεσσαλονίκη και Μοναστήρι. Η εκπαίδευση, η ανέγερση και η λειτουργία σχολείων είναι τα θέματα που εξετάζει μεθοδικά ο Αδαμίδης για κάθε χωριό. Κάποιος τον είχε αποκαλέσει ο Παυσανίας του Βοήου για τις περιηγήσεις και τη συλλογή πληροφοριών που τον οδήγησαν να γράψει όλες αυτές τις μικρές αλλά πολύτιμες ιστορίες των χωριών του Βοήου. Αυτές συνθέτουν ένα αξιοζήλευτο μοσαϊκό και δίνουν στην περιοχή μια συνοχή και τελικά μια ταυτότητα. Με τον Αδαμίδη θα έλεγα ότι γίνεται και μια στροφή στην ιστορία των συγγραφών του χωριού μας, οι οποίοι προσανατολίζονται μέχρι σήμερα στη μελέτη και στην ανάδειξη των τοπικών θεμάτων της περιοχής, προσεγγίζοντας την ιστορία μέσα από την λαογραφία. Το έργο του Αδαμίδη λοιπόν όμως είναι ποικίλο. Δεν έγραψε μόνο για διαφορετικά χωριά, αλλά και για διαφορετικούς συγγραφείς. Κατέγραψε το 1990 το Πνευματικό Βόιο, το 1982 έγραψε για τον ήρωα του χωριού μας στην περίοδο της Αντίστασης, Υπολογαγό Στέργιος Φιάπκα, όπως ένα βιβλίο εξαιρετικά σημαντικό και για την σημερινή εκδήλωση, το βιβλίο του Αδαμίδη Γεώργιος Παναγιωτίδης, το πορτρέτο ενός καθηγητή πανεπιστημίου. Άλλα έργα που δημοσίευσε το 1987 για τους Μπέιδες και Τσιφλίκια στην Αμεσελίτσα στα χρόνια της Τουρκοκρατίας, έργο εξαιρετικά ενημερωτικό και για ένα θέμα που είχε απασχολήσει ελάχιστα ακόμα και επαγγελματίες ιστορικούς. Καθώς επίσης και το απολαυστικό βιβλιαράκι του για τους βαλάδες και τα ανέκδοτά τους. Από τις δεκάδες βιβλίων για τα χωριά της περιοχής ξεχωρίζουν επίσης και το βιβλίο του Ιστορικά Λυκνάδων Βοήου, γνωριμία με μια αρχαία νεκρόπολη της Δυτικής Μακεδονίας. Όπως σε πολλά από τα βιβλία του, ο Αδαμίδης τυπώνει και φωτογραφίες των κατοίκων και του χωριού, και ειδικά στην περίπτωση των Λυκνάδων και τα αρχαιολογικά ευρήματα της περιοχής. Επίσης, σημαντικό είναι και το βιβλίο για την ιστορία του Τσοτηλείου, τη μόνη που ίσως υπάρχει. Και τέλος, ο Παυσανίας του Βοήου, όπως ονομάστηκε χάρη στις περιηγήσεις και την καταγραφή της ιστορίας των χωριών της περιοχής, ο Αλέκος Αδαμίδης έφυγε από κοντά μας το 2000. Αλέξανδρος Μπακαΐλης. Γεννήθηκε στη Δαμασκηνιά το 1936 και όπως όλοι οι προηγούμενοι συγγραφείς του χωριού μας, σπούδασε στο Γυμνάσιο Τσοτηλείου και αργότερα φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Δίδαξε για χρόνια στην Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης και στα ελληνικά σχολεία της Κωνσταντινούπολης. Τη δραστηριότητά του, συνεχιζόμενη μέχρι σήμερα, οι περισσότεροι τη γνωρίζετε, και γι' αυτό το λόγο θα περιοριστώ στο συγγραφικό του έργο, επιλεκτικά δυστυχώς και σε αυτή την περίπτωση, για να μην σας κουράσουμε. Ο Μπακαΐλης λοιπόν συνεχίζει μια παράδοση του Αδαμίδη, αλλά και του πρώτου λαογράφου ίσως της περιοχής, του Ιωάννου Αγακίδη, την ιστορία του οποίου μελέτησε και δημοσίευσε. Ο Μπακαΐλης μελετά την ιστορία και τη λαογραφία της περιοχής του Βοήου, φροντίζει να δημοσιεύει πηγές, δίνοντας την ευκαιρία στους αναγνώστες να διαβάσουν το πρωτότυπο και μάλιστα στην περίπτωση ενός πρόσφατου έργου να δουν ακριβώς και πώς ήταν γραμμένο. Έτσι το κείμενο ζωντανεύει και ο αναγνώστης προσθέτει τη δική του ματιά στην επιμέλεια και το σχολιασμό του συγγραφέα. Το πρώτο έργο του Μπακαΐλη που τράβηξε την προσοχή μου είναι οι 3 κώδικες της Εκκλησίας και της Σχολής του Ντόλου, Βυθού, από το 1838 μέχρι το 1940, που δημοσιεύτηκε το 1992. Σε αυτό ο Μπακαΐλης δημοσιεύει μια σημαντική πηγή για την ιστορία και λαογραφία της περιοχής του Βοήου. Η οικονομική, κοινωνική και εκκλησιαστική ιστορία και η ιστορία της εκπαίδευσης έχουν πολλά να κερδίσουν από μια τέτοια πηγή. Οι κώδικες μεταγράφονται με επιμέλεια και σίγουρα με πολύ κόπο. Δεν αναλύονται ωστόσο και το βιβλίο ανήκει σε μια παράδοση δημοσίευσης και σχολιασμού των πηγών. Τα κείμενα περιέχουν πράξεις και λογαριασμούς, όπως λέγονταν τότε, που αναφέρονται στο σχολείο και την εκκλησία του χωριού. Θα σας αναφέρω 2-3 παραδείγματα επειδή είναι ενδεικτικά. Μια απόφαση του 1884 δείχνει πώς στήθηκε το σχολείο του χωριού.
Η Εκκλησιαστική Αρχή και οι πρόκριτοι ανέλαβαν τη διαχείριση του σχολείου αλλά και την υποχρέωση να εξασφαλίζουν τα απαραίτητα χρήματα για τη λειτουργία του.